Καλησπέρα σε όλους. Άλλη μια εκπομπή Alt-F1. Σήμερα Δευτέρα. Πόσο? 2 του μηνός. Καλό μήνα να πούμε σε όλους. Καλή εβδομάδα να έχετε. Και Feliz Navidad. Να χαιρετήσουμε και τον Σταμάτη από τα Μακριάς που μας χαιρετάει. Στην ομάδα πίσω στο στούντιο. Τι κάνετε κύριε Σταμάτη, είστε καλά? Είστε καλά εσείς παιδιά? Καλά είμαστε. Πώς πάμε? εμείς. Εδώ. Ξεκινάνε οι ζεστές σιγά σιγά. Αμέ. Τι σιγά σιγά, γρήγορα. Πολύ γρήγορα βλέπουμε έτσι. Εκρηκτικά γρήγορα μπορώ να πω. Δυστυχώς. Εσείς εκεί στο νησί? Ωραία. Δροσερά εδώ εμείς ακόμα. Το Σερά. Ωραία. Κάτι Καλά. που δεν ήταν βέβαια και στην Καλά θα Ισπανία. περάσετε κι εσείς σε λίγο. Ναι, αλλά στην Ισπανία δεν ήταν τόσο δροσερά όσο Δροσερά περίμενα ίσως. δεν το λες στην Ισπανία. Όχι, δροσερά στην Ισπανία δεν ήταν καθόλου. Ούτε αδιάφορο το λες στον αγώνα. Αδιάφορο 50 δεν βάρ. ήταν. Αδιάφορο δεν ήταν. 50 βαθμοί στην πίστα. Αμέ. Ποια ελαστικά ήταν που γινόντουσαν κομμάτια? Η soft δεν ήτανε? Η soft. Η πάρα πολύ soft που έχουν βγάλει καινούρια. Γινότανε κομμάτια. Νομίζω. Τρίψαλα. Σμπαράλια. Σμπαράλια. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε για Ισπανία? Νικητής. Ο μεγάλος, μικρός πιάστρι. Ο μαθητής Ο μικρομέγαλος και τα πολυψπόρια. Δηλαδή. Ναι. Καταπληκτικός. Άψε γάδια για ακόμα μια φορά. Ναι. Το μονοθέσιο, παιδιά, πετάει. Δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Τουλάχιστον στον 8ο δεν είμαστε αγώνα. Όχι. 70. 8. Τελείωσε το 8ος γύρος είναι νομίζω. Τελείωσε το Οκ. Ο 1 τρίτο τη σεζόν, παιδιά. Ναι. Φίλε, το 1 τρίτο της σεζόν η McLaren δεν έχει κανένα ανταγωνιστή. Ναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Ανταγωνιστή δεν έχει. Δείχνει. Μόνο οι δύο από οδηγούς έχουμε ανταγωνιστές, Νόρις μαζί με τον Πιάστρη, Ναι. που έχουμε διαφορά πολύ μικρή. Είναι πολύ εύκολο να γίνει η εναλλαμπία από τον Νόρις και να περάσει πάνω. Απλά το δείχνει ο μικρός ότι το θέλει λίγο παραπάνω. Δεν του έχει συμβεί και κάποιο απρόβλεπτο βέβαια. Εντάξει, δεν νομίζω. Το θέλει, ναι, ρε παιδί μου, ίσως του βγαίνει περισσότερο. Ναι. Εντάξει, και ο Νόρις το θέλει, το έχει δείξει. Όχι. Έχει κάνει ένα comeback, ένα ωραίο για 2 αγώνες τώρα. Ωραίος και ο Νόρις. Ναι, αυτή είναι η μάχη για το πρωτάθλημα. Αυτοί οι δύο. Η Red Bull, όπως και είπανε και στα social media, δεν είναι η ίδια που ήταν παλιά. Έχει πέσει πάρα πολύ. Αυτό το ξέρουμε από τον πρώτο αγώνα φέτος, νομίζω. Απλά τώρα μπορούμε να το πούμε με σιγουριά με τα φαινόμενα που έχουμε και με τις βαθμολογίες. Εντάξει, να σου πω κάτι. Οι τελευταίοι 2 αγώνες έχουν έρθει αναβαθμίσεις. Έδειξε κάποια καλά στοιχεία. Στο Μονακό είχαμε κάποια θεματάκια εκεί στο κουάλι. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αν υπάρχουν θέματα στο κουάλι και είσαι πίσω, δύσκολα προσπερνάς, οπότε θα μείνεις αναγκαστικά πίσω. Ναι. Τώρα στην Ισπανία έδειξε να έχει λίγο ταχύτητα ο Μαξ. Για τον Τζουνόντα δεν ξέρω τι έχει γίνει. Του έχουν κρατήσει κάποιο σβηστό κύλινδρο από το V6, δεν ξέρω τι γίνεται. Κάτι άλλο συμβαίνει. Δυστυχώς δεν θυμάμαι και τι θέση τερμάτισε, αλλά δεν τερμάτισε τελευταίος που ξεκίνησε. Όχι, νομίζω 16ος, Νομίζω 15ος. Μπορεί το 10ος, νομίζω. Έχω μια εντύπωση. Γιατί πήρε πολλές θέσεις. Στα μέσα του αγώνα ήταν 12 θέσεις. Κέρδισε πολλές παιδιά. Νομίζω 13ος νομίζω τερμάτισε. Έφυγε ο Άλμπον με πρόβλημα. Κακή οδήγηση του Άλμπον, Κακή οδήγηση του Άλμπον. σε όλο τον αγώνα. Έφυγε ο Αντωνέλη. Πάλι. Και από αυτόν κρίθηκε το αγώνας. Μπράβο. Αυτός δηλαδή έφερε τη Εκρηκτικό Σαββατοκύριακο που είπα πριν. εκρηκτικότητα του. Εκρήξεις και ζέστες. Η Mercedes δεν έχει καταφέρει να έχει ένα ανταγωνιστικό μονοθέσιο για να μπορέσει να κάνει Ναι. ό,τι να κάνει. Η έξοδος ήταν καθαρά λόγω κινητήρα, ότι είχαμε πρόβλημα. Και είναι η έκπληξη κιόλας Μηχανικό. σε ποια ομάδα συμβαίνει αυτό. Ναι. Η Mercedes δεν μας έχει συνηθίσει Όχι. σε να σκάνε κινητήρες. Η Ferrari μας έχει συνηθίσει. Η Red Bull παλιότερα, ναι. Για πες Σταματή. Νομίζω πως δείχνει στοιχεία η Mercedes ότι προσπαθεί να βρει κάτι στο μονοθέσιο, αλλά πιέζει πολύ ίσως τον κινητήρα και έχει ξεκινήσει με το μονοθέσιο του Αντωνέλη. Ναι, αυτό ότι είναι, ότι είναι το transition για του χρόνου.
Ίσως. Πολύ πιθανό. Οπότε ναι, μπορεί να ισχύει αυτό. Ο Χρυσόστομος το είχε αναφέρει αυτό για τα φρένα του Αλόνσο. Οπότε μάλλον έτσι φαίνεται. Τεστάκια γίνονται. Άλλα πετυχαίνονται, αλλά όχι. Έτσι είναι η Φόρμουλα 1, παιδιά. Ο Αλόνσο δαιμονίστηκε. Καλή πρέπει να κάνεις. Στη Φόρμουλα 1 μόνο τεστ είναι. Όλα είναι τεστ. Ο Μια Αλόνσο, ζωή. συγγνώμη, δεν άκουσα καλά. Δαιμονίστηκε, είπε ο Αλέξ για τον Αλόνσο. Ξεκίνησε ο αγώνας και έκανε προσπεράσεις πάνω σε κουλά σημεία της πίστας. Έπαιρνε ζωές δηλαδή. Ναι. Κατέστρεφε καριέρες. Κατέστρεψε καριέρες. Εκεί τις έπαιζε με τον Λόσον. Ναι, ωραίο Πήγε εκεί με τον Χούλκεμπεργκ στην αρχή. Σάινθ, Μπορτολέτο. Μπήκε στους Την ξέρει την πίστα, Γερόλικος Αλόνσο. Την έχει κάνει και Πίστα Καταλούνια. 4 εκατομμύρια φορές. Νομίζω ότι είναι λίγα χιλιόμετρα μακριά από το νέο γήπεδο της Μπαρσελόνα, έτσι. Το γήπεδο, μάλλον το προσωρινό που παίζει τώρα. Δεν Το ξέρω γήπεδο ποδοσφαίρου της Μπαρσελόνα. Δεν ξέρω, αλλά ο Λεβαντόφσκι ήταν εκεί πέρα, οπότε μπορεί να πετάχτηκε. Ο Λεβαντόφσκι ήταν εκεί γιατί έριξε την καρό σημαία στον Πιάστρι, έτσι. Ναι. Και στους υπόλοιπους φυσικά, αλλά ο Πιάστρι τερμάτισε πρώτος, όπως είπαμε. Παιδιά, τώρα να πω κάτι άσχετο. Μπορείτε να μου πείτε λίγο κάτι για το Leclerc στον αγώνα? Να πω αυτό το άσχετο και πάμε για το Leclerc. Είδατε τον αδερφό του Πιάστρι και την κοπέλα του αδερφού του Πιάστρι που σκάσανε μύτη του Πιάστρι. Okay. Που σκάσανε μύτη με εμφάνιση παιδιών των λουλουδιών και τα λοιπά. Την είδα εντωμεταξύ εγώ live εκείνη τη στιγμή και λέω αυτή ποια είναι ρε αλλά ήταν λίγο τέτοια φάση. Να όμως μάταλα, αυτή η φάση ήταν. Συγγνώμη για το... Μανηγύρι μόνο. Ναι, μανηγύρι μόνο. Αλλά ήταν τέτοια φάσουλα ρε παιδί μου. Άμα τη βρω θα σας στείλω σε μήνυμα για να το πετάξεις εσύ έτσι. Για να καταλάβει και ο κόσμος, μπορεί να μην το έχει δει. Για τη Ferrari που έλεγε, συγγνώμη για τη διακοπή, την ευχάριστη αυτή διακοπή. Για τον Leclerc, ναι. Θέλω λίγο άποψη για τον αγώνα. Έχω 2 σκηνικά εκεί που είδα λίγο που... Θα τα συζητήσουμε αυτά τα 2 σκηνικά, γιατί 2 σκηνικά έχουν γίνει σε όλο τον αγώνα που είναι 38. Για πες το πρώτο. Εγώ είδα το πρώτο απ' όλα ήταν στην επανεκκίνηση του αγώνα μετά το αυτοκίνητο ασφαλείας. Ναι. Εκεί που ξεκινήσανε, που μπήκαν στην ευθεία και τερματισμού και ξεκινάγανε να τα δίνουν πάλι όλα, ας πούμε, με το που έφυγε το αυτοκίνητο. Φεύγει ο Όσκαρ, φεύγει ο Νόρις και πέφτει πάνω στα κέρμπ λίγο άτσαλα εκεί ο Μαξ, μιας και είχε βάλει τη σκληρή γόμα στο τέλος, αν θυμάμαι καλά, ναι. χωρίς λόγο, όπως είπε και ο ίδιος. Είχε ένα γλύφτριμα εκεί στην επανεκκίνηση, δεν πρόλαβε να φέρει σε θερμοκρασία τα λάστιχα. Ναι, και ο Λεκλέρ βρήκε την ευκαιρία, έκανε προσπέραση και υπήρχε και ένα τζαρτζάρισμα, να το πω. Ακούμπησαν τα 2 μονοθέσια. Δεν ξέρω αν το είδατε. Ακούμπησαν. Στην επανεκκίνηση. Αλλά όπως και φάνηκε να είναι αριστεροτιμονιά, στραβοτιμονιά, αριστεροτιμονιά του φιλαράκου σου, του Σάρλς, του Περσεβάλ. Κοίτα να δεις, ο Σάρλς το δήλωσε αυτό και λέει ότι ο Μαξ προσπαθούσε να με βάλει στα marbles. Να με κλείσει προς τα marbles. Οπότε βρήκε την ευκαιρία και πήρε την εσωτερική. Ναι, έγινε, ακουμπήσανε. Ναι, αλλά είχε χώρο δεξιά ο Σάρλς και από τη στιγμή που ήταν επανεκκίνηση του αγώνα δεν υπήρχε κάποιος στα pit να βγαίνει. Οπότε μπορούσε να χρησιμοποιήσει το pit lane από εκεί, την έξοδο του pit lane. Ναι, μου έκανε εντύπωση που έκανε αριστερά και πήγε πάλι πάνω του. Έκανε δεξιά να πάρει την εσωτερική. Έγινε τζαρτζάρισμα, αλλά όχι στο σημείο που απαγορεύεται. Δηλαδή δεν επηρεάστηκε κανένας. Ναι, φίλε, ακουμπήσανε. Δεν ξέρω αν επιτρέπεται ή όχι. Ακουμπήσανε. Ναι. Η ρόδα η δεξιά μπροστά του. Στο συγκεκριμένο αγώνα νομίζω πολλά ακουμπήματα. Όσο ακουμπάμε και τι ακουμπάμε, παίξανε ρόλο. Ναι, πρέπει να το βλέπουμε λίγο γιατί πολλά touch and go είχαμε εκεί πέρα. Κοίτα, ήταν αγωνιστικό συμβάν, αλλά δεν επηρέασε τον Verstappen. Αντίθετα, νομίζω πήρε και ακολούθησε την εσωτερική γραμμή. Την αγωνιστική, ο Σάλς. Τον βοήθησε μετά γιατί της έπαιζε μετά με τον Ράσελ. Καλά, αυτός ήταν αδικαιολόγητο. Αυτό που έκανε. Που ήρθε από πίσω και το έκανε χωρίς λόγο. Επειδή ξαναείδα λίγο το replay,
και προσπάθησε ο Ράσελ να μπει να επωφεληθεί και τα σχετικά. Δεν ξέρω τώρα, εκεί ήταν μπροστά στο Apex, αν θυμάμαι καλά, ο Max που τον πέταξε, που έλεγαν με διαφορά ήταν μπροστά. Ήτανε μπροστά που του είπε ο Χόρνερ να αφήσει τη θέση του πάλι στον Ράσελ. Νομίζω και αυτό ήταν λάθος από τη Red Bull και τον Χόρνερ. Ο GP ήταν, δεν ήταν ο Χόρνερ, ήταν ο μηχανικός του. Ο μηχανικός του ήτανε. Ναι. Γιατί κάποια στιγμή νομίζω ότι βγήκε σε ένα team radio ο Χόρνερ και του είπε Max, πρέπει να αφήσουμε τον Ράσελ να περάσει. Το Γιώργο. Το Γιώργαρο. Μπράβο. Τον Γεώργιο, τον Ρασέλιο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ήταν λαθασμένη η κίνηση αυτή, αλλά εγώ ξανασυνεχίζω και λέω, το επιμένω, ότι δεν είναι η συμπεριφορά αυτή ενός ανθρώπου που έχει 4 παγκόσμιους τίτλους. Και δεν είπα 3, 4. Τι γράφει στο ημερολόγιο το θέμα. Στο ημερολόγιο γράφει 4, οπότε μένω με το ημερολόγιο. Οπότε δεν είναι αντίδραση αυτή. Ωραία. Όταν τελειώσει θα πω και εγώ την άποψή μου. Βεβαίως. Αυτό, απλά ότι δεν είναι αντίδραση αυτή. Ωραία. Εγώ να πω ότι ναι, τα χαρτιά και τα βιβλία μιλάνε, αλλά δεν πάει να είναι ένας άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήρθε ο Ράσελ χωρίς λόγο, τον πέταξε από πίσω, εκτός πίστας, μπήκε νόμιμα, ξανά στην πίστα, ξανά στη θέση του. Ήτανε μπροστά, μπράβο. Ναι, νόμιμα, καθαρά. Εγώ δεν έχω συμπάθειες με τον Max, αλλά την αλήθεια θα την πω. Μετά έπεσε σε παραβίαση μπλε σημαίας Μπέρμαν Λόσον. Του είχαν βάλει σκληρή γόμα για 6 γύρους να τελειώσει, να τερματίσει, χωρίς λόγο. Καλύτερα χρησιμοποιημένη medium. Δεν είχε άλλη νομίζω. Εγώ μια ερώτηση. Δεν έχεις άλλη. Δεν θα προτιμήσεις χρησιμοποιημένη medium από σκληρή? Καινούρια σκληρή, έτσι. Καινούρια ήταν σκληρή που είχε. Καινούρια σκληρή. Δεν θα προτιμήσεις medium. Ήθελε και ένα γύρο για να μπορέσει να τη φέρει σε λογαριασμό. Ναι. Και σε θερμοκρασία. Λοιπόν, συμβαίνει αυτό και μετά πάνε και του λένε, αφού έχει γίνει παραβίαση μπλε σημαίας, έχει πάρει νόμιμα τη θέση. Ο Ράσελ τον έχει χτυπήσει αδικαιολόγητα από πίσω και τον έχει πετάξει εκτός. Πάνε και του λένε, ξέρεις τι, δώσε τη θέση. Και λέει όλος, κάτσε ρε παιδιά, για τι πράγμα, για ποιο λόγο, ποιος είναι ο λόγος να δώσω τη θέση? Εγώ, σαν άνθρωπο, τον ψυχολογώ σαν άνθρωπο, το φτάσαν στο αμήν. Έτσι. Ναι, τα βιβλία όμως πουλάνε. Οι κανόνες υπάρχουν, όντως. Αν και η πρώτη γωνία λήψης που έδειξε το συμβάν, την έδειξε λίγο με υπερβολή. Η άλλη γωνία λήψης που ήταν από πάνω, από το ελικόπτερο, δεν ξέρω αν ξέρεις ποια λέω, Σταμάτη. Ναι, το είδα. Δείχνει ότι ο Ράσελ ξαναπέφτει πάνω στον Verstappen. Γιατί ο Verstappen πάει να πάρει τη γραμμή του κανονικά. Μιλάμε για το συμβάν την ώρα που δίνει τη θέση του ο Max ή για το προηγούμενο? Το δεύτερο, αυτό, το που δίνει τη θέση του. Μπράβο. Στο σημείο αυτό, στη δεύτερη επαφή, στο τζαρτζάρισμα το δεύτερο, έχω την αίσθηση ότι δόθηκε η εντολή στον Max να αφήσει τον Ράσελ να περάσει. Και με το που πέρασε ο Ράσελ, απλώς επιτάχυνε ο Max και μπήκε στα φρένα. Ναι. Τώρα εκεί μπορεί να του γλίστρισε, μπορεί να. Δεν ξέρω τι έγινε. Και ξαναυπήρχε το τζαρτζάρισμα. Τον άφησε να περάσει και ξαναχώθηκε. Δηλαδή έγινε πολύ γρήγορα αυτό. Και όπως και τώρα από τη μία βλέπω ότι ο Ράσελ προσπάθησε να κλείσει τη γραμμή του για να στρίψει, να βρει το Apex και να μπει. Απ' την άλλη δείχνει ότι σαν να μην περίμενε τον Max ποτέ, σαν να μην είδε ποτέ καθρέφτη. Δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς τι έγινε εκεί. Εμένα δεν μου άρεσε το μηντιακό παιχνίδι του Ράσελ σε αυτόν τον αγώνα. Και το μηντιακό. Σωστό. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτό το μηντιακό παιχνίδι. Αλλά οκ, εντάξει. Και η FIA είπε ότι ο Verstappen δεν χρειαζόταν να δώσει τη θέση του. Εντάξει. Οπότε τσάμπα του είπαν στο radio να το δώσει. Εγώ σταματάω εδώ αυτό το θέμα, γιατί εντάξει είναι και λίγο περίπλοκο. Υπάρχουν και fans, δεν θέλουμε να τορπιλήσουμε κάτι. Όχι, δεν είναι θέμα να τορπιλήσουμε. Όταν βγαίνει μια επίσημη ανακοίνωση από την FIA, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει κάτι, υπάρχει μια ελεκτική αρχή η οποία το λέει. Από εκεί και πέρα, κάποιοι κανόνες πρέπει να διαμορφωθούν, να γίνουν ακόμα πιο καθαροί, για να μην υπάρχουν τέτοιο ειδών παρεξηγήσεις, τζαρτζαρίσματα
και ούτω καθεξής. Η αλήθεια όμως είναι ότι η συμπεριφορά του όλο τον αγώνα ήταν κακή για την... Όλο τον αγώνα. Ναι, όπως και σε μια στροφή που έτυχε να τον παρεμποδίσει κάποιος που έβγαλε το χέρι και έκανε... Ήταν παραβίαση μπλε σημαία στον Μπέρμαν. Ναι. Είχε δίκιο. Είχε δίκιο, απλά δεν είναι αυτή η συμπεριφορά. Δηλαδή, αυτό που... Εντάξει, πήγαινε πες του εσείς τώρα με 300 χιλιόμετρα και με 200 παλμούς. Το θέμα, μα γι' αυτό δεν το κάνουν όλοι. Το θέμα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι μόνο οδηγοί. Εντάξει, εδώ θα διαφωνήσω μαζί σου ελαφρά για ποιο λόγο. Δεν με ενδιαφέρει. Είναι η δικιά μου άποψη. Ναι, είναι... Απλά όταν ο Μαξ χτυπιέται για την τρίτη θέση και το σταματάνε ο 15ος με το 16ο με μπλε σημαία. Ναι, δηλαδή τώρα δεν θα κάτσω να ασχοληθώ με τον Μπέρμαν και τον Λόσον στον τελευταίο γύρο για την τρίτη θέση. Βέβαια, πολύ ωραία ήταν η τέτοια, η διαμάχη. Όταν ο Μαξ κυνήγαγε για τον Νόρις. Ναι. Εντάξει. Αλλά ας κλείσουμε το θέμα αυτό και να πούμε ότι η επίσημη ανακοίνωση από την FIA ήταν ότι δεν χρειάζεται να δώσει τη θέση του και ότι πρέπει κάπως να συγκρατούμε και να μην πυροδοτούμε τις διαφορές. Σε άλλο θέμα τώρα που θέλω να τονίσω, πάλι από θέμα νομοθεσίας κτλ., ήταν η αποχώρηση του Στρολ, γιατί πρέπει να το πούμε και αυτό. Δεν έπαιξε στον αγώνα γιατί είχε κάποιες ενοχλήσεις στους καρπούς του. Αν θυμάστε, είχε ένα τραυματισμό και στα δύο του χέρια, είχε μπει σε επεμβάσεις κτλ. Το ξεπέρασε. Απλά αυτό το Σαββατοκύριακο είχε ενοχλήσεις με τους καρπούς. Τώρα τι λένε οι κανονισμοί? Ότι αν ο δεύτερος θα χρειαστεί μάλλον να κάνει επέμβαση. Αν τυχόν ο τρίτος οδηγός δεν έχει τρέξει σε κάποιο free practice ή δεν έχει εγγεγραμμένο χρόνο για το τριήμερο που ακολουθεί το αγώνα, δεν μπορεί να τον αντικαταστήσει. Αυτή είναι γι' αυτό είδατε ότι δεν υπήρχε τρίτος οδηγός στην Aston Martin και ήταν μόνος του δεύτερος. Ο Γερόλικος. Ναι. Ήταν μόνος του στο grid. Ο Γερόλικος και τα πήρε ο Λασβάρνα. Και πολύ καλά τα πήρε, νομίζω, για 41 ετών. Ναι. Αλλά ο Σάινθ, ο ταυρομάχος, ο δεύτερος, δεν στάθηκε στο ύψος. Έπεσα έξω λίγο. Παιδιά, έπεσα έξω. Δεν ήταν καλό τριήμερο για τη Williams. Εν τω μεταξύ, ο αγώνας που έκανε και ο Άλμπον με 2 αλλαγές στο μπροστινό ρίγχος, είχε 2 χτυπήματα. Ναι. Έσπασε. Ισχύει. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση στα παιδιά, πώς το θυμάστε και πώς και αν γνωρίζουμε τον κανονισμό. Δέχθηκε 10 δευτερόλεπτα ποινή ο Άλμπον. Ναι. Το θέμα ήταν ότι έπρεπε να αποσύρει το αυτοκίνητο και του είπαν ότι πρέπει να κάνουμε retire το αυτοκίνητο. Μπήκε ο Άλμπον, έκανε τα 10 δευτερόλεπτα ουσιαστικά stop and go. Ναι. Βγήκε, έκανε ένα γύρο και μετά μπήκε και αποσύρθηκε το αυτοκίνητο. Δεν μπορεί να το κάνει κατευθείαν. Ποινή αυτή πρέπει να την εκτίσει πρέπει να εκτίσει την ποινή, αλλά από τη στιγμή που κάνεις retire το αυτοκίνητο, ποια ποινή, πού να πάει η ποινή αφού αποσύρεται το αυτοκίνητο? Νομίζω η FIA εκείνη τη στιγμή που βγάζει την απόφαση είναι λίγο πιο πριν πάρει την απόφαση η Williams. Δηλαδή δεν νομίζω ότι βγήκανε ταυτόχρονα που είπε η FIA πάρε ποινή και λέει ο άλλος retire, ή είπανε retire και μετά βγήκε η ποινή. Ναι, αλλά ούτως ή άλλως, παιδιά, αν δεν κάνεις την ποινή σου, αν δεν εκτίσεις την ποινή σου, είτε είναι 5 δεύτερα είτε είναι 10, προσθέτεται στο τέλος. Έτσι πηγαίνει. Όταν κάποιος δεχτεί μια ποινή τέτοια και δεν την εκτίσει μέσα στα pit πριν ξεκινήσουν να κάνουν την αλλαγή ελαστικών, π.χ. που το κάνουν οι περισσότεροι, αν τερματίσουν και έχουν την ποινή στη πλάτη τους, προσθέτεται ο χρόνος όπως έγινε με το Max στο τέλος του αγώνα αυτού. Που έφαγε τα 10 δευτερόλεπτα και τα προσθέσανε στο τέλος, στο συνολικό του χρόνο. Εγώ λέω ψάξουμε αυτό. Αυτό θα ψαχτεί και θα το σχολιάσουμε στο επόμενο. Γιατί και εγώ τώρα εμένω με ερωτηματικό. Με λίγες περισσότερες αναλύσεις και θα έχουμε χρόνο γιατί θα έχει βγάλει και επίσημη ανακοίνωση η FIA, συνήθως βγάζει για τέτοια λαγκαρίσματα, το θέσω. Γιατί τώρα είναι ένα lag στη λογική των κανόνων. Λοιπόν, είναι ένα lag. Πάμε να το τρέξουμε τώρα, πάμε για τον επόμενο και προβλέψεις. Λοιπόν, ναι. Την άλλη εβδομάδα δεν έχουμε. Έχουμε άραγμα.
Έχουμε λίγο ξεκούραση, λίγο μπάνιο στα θάλασσα. Δεν έχουμε άραγμα, ρε φίλε. Θα μετράμε τις μέρες αφυλακισμένοι. Θα τη γράφουμε μία-μία να περάσει για να ξεκινήσει το Grand Prix πάλι. Επόμενο. Εμείς σαν άλλο F1 θα βγάλουμε κι άλλο επεισόδιο. Έχουμε 2 καβάντζα. Το είπα τώρα. Κρύβε λόγια, άσε τις εκπλήξεις. Να μιλήσουν μόνες τους. Δεν θα τους αφήσουμε έτσι, όχι. Απλά θα έχουμε κάτι πιο χαλαρό, όχι σχολιασμό. Λοιπόν, 2 Grand Prix τον μήνα Ιούνιο. Ναι. 3 δηλαδή, αν δεις ότι γιατί έγινε τα λοιπά. Πάει αυτό. Ωραία, να το πω αλλιώς, για ολόκληρα τριήμερα. Έχουμε σε 2 εβδομάδες που πάμε. Πού πάμε, λοιπόν, 1 λεπτό. Έλα ρε φίλε, στον κύριο που δεν έτρεξε τώρα πάμε, στον Καναδά. Πάμε ρε, Καναδά. Καναδά και Αυστραλία, Αυστρία. Πάμε στις μαρμότες. Καναδά και Αυστρία. Όχι, στην Αυστρία δεν έχει καγκαρού, να ξέρεις. Kangaroos are not in Austria, my friend, χρυσόστομε. Αυστρία πάμε ή Καναδά. Καναδά και μετά Αυστρία. Καναδά. Λοιπόν, πάμε στις No μαρμότες. kangaroos in Austria. Λοιπόν, έχουμε το εξής. Break τώρα, 1 εβδομάδα. Δεν έχω. Καναδά, Ναι. break Δεν τρώω. Δεν έχω. και Αυστρία. Περιμένω, Καναδά, λέγε. Καναδά. Σταμάτη σκέψου μέχρι να πει ο Άλεξ. Εντάξει, οι McLaren ξεκαθαρίσαν τη θέση τους. Ωραία. Οπότε έχουμε 1-2 Πιάστρι Νόρις. Βαρέθηκα λίγο. Και θα βαρεθείς πολύ μάλλον έτσι που πάμε. Βαρέθηκα λίγο, αλλά ναι. Παιδιά, σκεφτείτε ότι έχουμε μεγάλες ευθείες στον Καναδά, έτσι. Έχουμε 2-3 μεγάλες ευθείες. Ναι. Και με τη στροφή του τείχου των πρωταθλητών Αλλά έχουμε... και πολλά ακόμα. Κοίτα, υπάρχει ένα παράδοξο ότι πάει καλά η Mercedes εκεί πέρα, αλλά δεν θα βάλω τη Mercedes, θα βάλω ένα πρώην Mercedes οδηγό. Ένας είναι ο Sir Lewis Hamilton, τρίτη θέση. Το λυπήθηκα λίγο στο μονοθέσιο προχθές. Γιατί έκλαψε ο Σερ? Είπε ότι από ό,τι κατάλαβε πρέπει να είναι δικό του λάθος. Όλο η τελική κατάταξη, γιατί πήγε καλά η στρατηγική, καλά τα pit και καλά μια χαρά και το αμάξι, αλλά δεν καταλαβαίνει γιατί τερματίζει αυτή τη θέση, οπότε πρέπει να φταίει αυτός, λέει. Γι' αυτό στεναχωρήθηκε. Δεν είχε κάτι άλλο να πει, γι' αυτό στεναχωρήθηκε. Δεν ξέρουμε τι αυτοκίνητο είναι, αν είναι ίδιο του Σαρλ. Μακλάρεν, Πιάστρι, Νόρις, Λιούις. Και Λιούις. Σταμάτη, εσύ. Καταρχάς, μη μου θυμώνετε τον Ολλανδό. Γιατί ξέρετε ότι όταν θυμώνει ο Ολλανδός. Ναι, γίνεται Τούρκος. Πάμε παρακάτω. Έλα, Ατομάν, προχώρα. δεν ξέρω αν έχει από εδώ και από εκεί που πάει. Εγώ πιστεύω ότι θα κάνει ένα καλό αγώνα ο Μαξ. Πιστεύω ότι ο Πιάστρι το έχει πάρα πολύ επίσης. Έχει σειρά αγώνων τώρα. Είναι ο τρίτος οδηγός η McLaren, αν θυμάμαι καλά. Μετά τον Σένα και τον Lewis Hamilton, που παίρνει 8 σερί podium στη McLaren, έτσι. Να λέμε και τα στατιστικά, γιατί είμαι φαν των στατιστικών, μου αρέσουν αυτά. Σερί δεν είναι, αλλά παίρνει. Δεν τα παίρνει σερί γιατί έχει κάνει break ο Νόρις. 8 σερί podium ο Όσκαρ, φίλε. Συγγνώμη, podium. Podium, όχι νίκες, podium. Συγγνώμη, δικό μου το λάθος. Θα σε μαστιγώσουμε μετά. Ναι, ακριβώς, μαστίγει αργότερα. Απλώς να καταλαμβάνει μία από τις 3 θέσεις του podium. 8 σερί. Αυτοί οι 3 το έχουν καταφέρει τη McLaren. Οπότε εσύ Σταμάτη λέγε 1, 2, 3. Πιστεύω ότι θα είναι το τριήμερο φωτιά. Θα έχουμε αναλλαγές και πιστεύω Πιάστρι στην πρώτη θέση. Ναι. Verstappen στη δεύτερη. Ναι. Και θέλω να δω και εγώ τον Λούις να βρίσκει κάτι στο μονοθέσιο και να βρίσκει λίγο τελικές η Ferrari, αν και δεν μας τα έχει δείξει αυτά, ότι έχει η αντοχή. Οπότε θα έχουμε πολυφωνία, πιστεύω, στο podium. Σώστομαι. Εγώ θα βάλω πρώτα τον Όσκαρ. Το πήρε δηλαδή από τώρα, να μην τρέξετε καν. Ναι. Και 2-3 θα βάλω τις Ferrari. Και τις 2 Ferrari. Και τις 2 Ferrari. Ναι. Μια χαρά. Οπότε όλοι συγκλίνουμε στον Όσκαρ. Ναι, για νικητή ξέρουμε. Για νικητή έχουμε τον Όσκαρ. Όλα τα υπόλοιπα παίζονται. Παιδιά, λέτε να κάνει τίποτα θαυματουργό, να κάνει πάρα πολλές νίκες όπως έκανε και ο Μαξ? Το μονοθέσιο το έχει, την όρεξη την έχει,
την ηλικία την έχει, την εμπειρία δεν έχει. Αλλά έχει ένα πολύ καλό μονοθέσιο, νομίζω, καλωστημένο. Δεν τρώει λάστιχα. Μην υποτιμάμε την ομάδα μου. Μην υποτιμάμε τον Νόρις. Α, την ομάδα σου λες. Μην υποτιμάμε την ομάδα μου. Λοιπόν, δεν είναι και ο Νόρις μέσα όμως, γι' αυτό εκεί ήθελα να σου πω ότι μπορεί να κάνει χαλάστρες ο Νόρις. Και η McLaren είναι λίγο ελεύθερη στο 1-2 της ομάδας. Μ' αρέσει. Θα πάει για ρούλ. Αυτά που λέτε. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Πιστεύω να το χαρήκατε. Τώρα από εσάς τι θέλουμε. Θέλουμε ένα like, ένα subscribe, ένα follow στο Instagram, TikTok. Πατήστε και δείτε και τα short, ωραία πλάκα έχουνε. Είναι ένα έτσι ρεζουμέ από τα επεισόδια. Στείλτε μας και κάποιο μήνυμα σε emails ή σχολιάστε κάτω γιατί παίζει ρόλο στο YouTube τα σχόλια. Ναι, βασικά εγώ θα σας απαντάω σίγουρα γιατί μου αρέσει να μιλάμε για τον αγώνα. Οπότε... Μπράβο. Ο Άλεξ σας απαντάει, μπορεί να μπω και εγώ να απαντήσω κάποια στιγμή. Μπορείτε να κάνετε και να αναφέρετε ότι θέλω να μου απαντήσει ο Χρυσόστομος, θέλω να μου απαντήσει ο Άλεξ. Άμα θέλετε κάτι συγκεκριμένο, ρε παιδί μου, από κάποιον από τους τρεις μας. Είναι το κορίτσι στη ρεσεψιόν, θα σας εξυπηρετήσει. Μπράβο, το κορίτσι στη ρεσεψιόν. Μπράβο. Ποιο είναι το κορίτσι στη ρεσεψιόν, αυτό θέλω να μου πει. Πει το κουδουνάκι, κάποιος θα απαντήσει. Τέλεια. Λοιπόν, καμπανάκι, όπως λένε όλοι οι YouTuber, και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Good night. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Καλή εβδομάδα. Καλό βράδυ. Καλή εβδομάδα. Του.